περιοχή της Δερίνιας, φτιάχνουν οχυρωματικά έργα σε όλο το μήκος της νεκρής ζώνης. Έχει δημιουργήσει το θέμα προβληματισμό βέβαια και ανησυχία. Δήμαρχε μου, καλή σου μέρα. Καλημέρα κύριε Δημητρόπουλε, σε εσάς, στις θεατρές, στους θεατές σας. Χρόνια καλά. Πολλά στις εορτάζουσες και στους εορτάζουσες. Βεβαιότατα και έχουμε πάρα πολλούς, έτσι. Και Αντρέιες και Νίκους, Νικόλαος. Είναι πάρα πολύ στην Κύπρο. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται εκεί πέρα. Υπάρχει ανησυχία. Γίνονται μετά την εξαγγελία Ερντογάν για τις 1192 κατοικίες που είχε δημιουργήσει μια αναστάτωση εκεί στην περιοχή της Δερίνιας. Τώρα έρχονται και αυτά τα οχυρωματικά έργα, άρα μιλάμε για νέα πρόκληση. Κοιτάξτε, δεν μιλάμε τώρα για αυτές τις πολυκατοικίες. Ήταν ένα θέμα το οποίο εθίξαμε και μαζί σας πριν αρκετούς μήνες μετά και τις εξαγγελίες του Ερντογάν, μετά που κέρδισαν τις εκλογές, ότι θα στεγάσει γύρω στις 5.000 άτομα κοντά στην περιοχή κάτω Δερίνιας και Αγίου Μέμνονα. Τώρα δεν αφορά αυτήν την περιοχή, αφορά την περιοχή, όπως βλέπουμε και εμείς τώρα μπροστά μας, μπροστά ακριβώς από την παραλία, την κατεχόμενη παραλία της Δερίνιας, όπου εδώ και μία εβδομάδα περίπου, μάλιστα, βλέπουμε έτσι μία ένταση στη δημιουργία οχυρωματικών αμυντικών έργων στην περιοχή δεξιά από το οδό Φράμμα της Λεωφόρου Αμοχώστου μέχρι την περιοχή Κάπχαρη στο Παραλίμνη. Αυτά τα βουνάρια που βλέπουμε από χώμα, από γόνιμη κόκκινη γη, πολύ πιθανό να δημιουργούνται για να μπουν μέσα αμυντικά όπλα και πιο μπροστά. Το περασμό σας, Σαββατοκύριακο, κύριε Δημητρόπουλε, με βαρέα οχήματα έχουν δημιουργήσει έτσι αυλάκια, τα οποία πολύ πιθανόν να χρησιμοποιηθούν και αυτά για αμυντικούς σκοπούς. Βλέποντας εμείς ως ακρίτες εδώ στη Δερίνια αυτές τις εικόνες μπροστά από τα μάτια μας, γιατί μιλούμε για μία απόσταση 100 μέτρων περίπου από τα πιο ακριτικά σπίτια που βρίσκονται κοντά στο σειρματόπλεγμα. Όσο οι δημότες μας, όσο και αρκετοί άλλοι άνθρωποι που ήρθαν και είδαν αυτή την εικόνα, ανησύχησαν και εγώ προσωπικά ως δήμαρχος, έτσι, για να καθησυχάσω τουλάχιστον τους δημότες και όχι μόνο. Απευθύνθηκα και γραπτός χθες με επιστολή μου προς το Υπουργείο Άμυνας, στο Υπουργείο Εξωτερικών και στο Γενικό Επιτελείο Εθνικής Φρουράς να μας ενημερώσουν, παρόλο που η εμπειρία μας στο στρατό 26 μήνες εδώ στα κριτικά φυλάκια μας λέει ότι αυτά τα έργα είναι οχυρωματικά, είναι αμυντικά, τουλάχιστον να ξέρουμε και εμείς, κύριε Δημητρόπουλε, για να ενημερώνουμε και τον κόσμο, ο οποίος όντως έχει ανησυχήσει και έχει θορυβηθεί. Σωστό. Και έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό που λες. Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, γιατί έρχονται τοπικές εκλογές. Κατά γενική ομολογία, νομίζω ο Άντρος ο Καραγιάννης είχε να επιδείξει έργο εκεί στη Δερίνια. Ποιες είναι οι προθέσεις σου, Δήμαρχε? Θα διεκδικήσεις κάποιες θέσεις με το νέο σχήμα της τοπικής αυτοδιοίκησης Παραλίμνη, Δερίνια και δεν ξέρω ποια άλλη είναι? Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας σχόλια. Έτσι, αφού έτσι είναι, ο κόσμος το λέει. Για τη συνεργασία που είχαμε σχεδόν 13 χρόνια, γιατί του χρόνου κλείνουμε 13 χρόνια στη Δημαρχία της Δερίνιας. Ξέρετε, όταν βγάζετε τον Άντρο Καραγιάννη, τον Δήμαρχο Δερίνιας, να μιλά. Δεν μιλάμε συνήθως για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι ακριτικές περιοχές, τα οποία πρέπει να τονίσω ότι δεν είναι τα ίδια προβλήματα που έχουν στην καθημερινότητα τους οι Δήμοι, οι οποίοι βρίσκονται μακριά από το σειρματόπλεγμα και την νεκρή ζώνη. Εμείς έχουμε εντελώς διαφορετικά προβλήματα της καθημερινότητας, όπως αυτά που συζητούμε τώρα καλή ώρα. Θεωρώ ότι το έργο που επιτελέσαμε τα τελευταία 12 χρόνια τουλάχιστον ήταν ομαδικό, ήταν συλλογικό μαζί με το Δημοτικό Συμβούλιο. Όμως, κύριε Δημητρόπουλε, το νομοσχέδιο μας επιτρέπει να διεκδικήσουμε τώρα και κάποιες άλλες θέσεις, είτε στο μεταρρυθμισμένο νέο Δήμο Παραλιμνίου Δερίνιας, είτε σε επαρχιακό επίπεδο, είτε σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Εγώ πρέπει να σας πω ότι ξεκαθάρισα τις προθέσεις μου ευθύς εξ αρχής, ότι δεν πρόκειται να διεκδικήσω τη θέση αντιδημάρχου στο τοπικό διαμέρισμα Δερίνιας. Αν διεκδικήσω, θα είναι μία από τις τρεις θέσεις που ανάφερα προηγουμένως, είτε δημάρχου, είτε πρόεδρου του Επαρχιακού Οργανισμού Αυτοδιοίκησης, είτε μία θέση για το Ευρωκοινοβούλιο. Μάλιστα. Δεν έχω σκεφτεί ακόμα, δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Συγγνώμη, έχω σκεφτεί, έχω κάτι στο νου μου. Αλλά δεν έχει αποφασίσει. Να περιμένουμε ακόμα λίγες μέρες. Πρέπει να σας πω, έτσι χαριτολογώντας λίγο, υπάρχει μεγάλη ζήτηση εδώ στην επαρχία Αμοχώστου. Ίσως να είμαστε και πιο προβληματικοί και για τα κόμματα η επαρχία Αμοχώστου, αφού για τις δύο θέσεις δημάρχου και για τη μία θέση γίνεται σφαγή.
Έχουμε αυτή τη στιγμή, σφαγή, κύριε Δημητρόπουλε, 12 υποψήφιους. Σφαγή γίνεται, σφαγή. Δόξα σε ο Θεός, από δημοψήφιους, από υποψήφιους, συγγνώμη. Έτσι. Τα πάμε πάρα πολύ καλά. Γίνεται σφαγή. Λοιπόν, Δήμαρχέ μου, θα τα πούμε ξανά για το θέμα αυτό, βέβαια, τις επόμενες ημέρες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και για τη συνεργασία που είχαμε. Αλλά και για όλα σας. Θα περάσουμε τις γιορτές ήσυχα και θα ξαναμιλήσουμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε τώρα, φίλες και φίλοι, σε ένα διάλειμμα. Ένα σύντομο διάλειμμα και επιστρέφουμε να δούμε την πολιτική επικαιρότητα. Μαζί μας θα είναι εδώ ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΑΚΕΛ, ο κύριος Γιώργος Λουκαΐδης, και η αναπληρώτρια πρόεδρος του ΔΥΚΟ, η κυρία Χριστιανά Ερωτοκρήτου. Όταν έχεις να σκεφτείς τα πάντα εκτός από τις τιμές. Πέμπτη στα Lidl. Φιλέτο στήθος κοτόπουλου 6,65. Λούντζα καπνιστή 2,79 και με Lidl Plus 2,39. Και χαλεπιανά 25% φθηνότερα 6,35. Lidl. Quality for less. Προθεσμιακές καταθέσεις. Τώρα η Alpha Bank ανεβάζει ακόμη περισσότερο το επίπεδο των καταθέσεων με νέο επιτόκιο 2,75%. Περάστε τώρα σε αυξημένες αποδόσεις με 12 μήνες προθεσμιακές καταθέσεις άνω των 100.000 ευρώ που σας εξασφαλίζει η Alpha Bank. Φίλες και φίλοι, καλέστε μας. Καλέστε μας να γνωριστούμε από κοντά. Να δοκιμάσετε και το πιστοποιημένο καθαρό υγιεινό νερό της Camelot και σας διαβεβαιώνω ότι δεν θα